Αγαπητοί συμπολίτες μου, είμαι η Κατερίνα Κουβουτσάκη, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος μαζί με τον Στέφανο Χρήστου, υποψήφιο δήμαρχο, στο συνδυασμό Σύγχρονος Ανθρώπινος Κορυδαλός Ξανά. Μαζί με τον Στέφανο Χρήστου διεκδικούμε μια καλύτερη πόλη για όλους. Η αγάπη μου για την πόλη μας, σε συνδυασμό με την εκτίμηση στο πρόσωπο του Στέφανου Χρήστου, ενός ανθρώπου με ήθος, άξιου, έμπειρου και ικανού να φέρει πραγματικά μια νέα εποχή στην πόλη μας, με όθησαν να θέσω την υποψηφιότητά μου ως Δημοτική Σύμβουλος στον Κορυδαλό, προσπαθώντας να κάνω το καλύτερο για όλους μας. Αποτελεί ιδιαίτερη τιμή για μένα να είμαι υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος, καθώς μου δίνεται ευκαιρία, με ήθος, αξιοπρέπεια και δύναμη ψυχής, χωρίς εμβιβασμούς, να βοηθήσω στην ολοκλήρωση του οράματός μας. Ως φιλόλογος, μπορώ να συνεισφέρω στο τομέα της παιδείας, καθώς εργάζομαι σε αυτόν για πολλά συναπτά έτη. Το ταξίδι αυτό έχει ένα σταθμό. Την Κυριακή, 8 Οκτωβρίου, στις κάλπες των Δημοτικών Εκλογών, όπου και ζητώ τη στήριξή σας, αποτελώντας ύψιστη τιμή για μένα να συμπεριλάβετε το όνομά μου σε έναν από τους 4 σταυρούς επιλογής στο ψηφοδέλτιο. Ψηφίστε μας, ώστε ένας από τους αποτελεσματικότερους δημάρχους που πέρασε από αυτή τη χώρα, ο Στέφανος Χρήστου, να αναλάβει τα ενία του Δήμου Κορυδαλού με πρώτο στόχο την ανάδειξη του Κορυδαλού σε ένα Δήμο πρότυπο σε όλη τη χώρα. Πρότυπο ανθρωπιάς, ασπίδα προστασίας στους μη προνομιούχους, αλλά και πρότυπο ανάπτυξης και σύγχρονης φιλικής στο περιβάλλον ευρωπαϊκής πόλης. Και εγώ θα συνεισφέρω με τις μικρές ή μεγάλες μου δυνάμεις στη βελτίωση των συνθηκών και της ποιότητας ζωής των συμπολιτών μου. Αν με ψηφίσετε, εγώ και η ομάδα μας θα γίνουμε φωνή σας. Κατερίνα Κουβουτσάκη, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος.